Εδώ να καλησπερίσω τον συνάδελφό μου, τον Γιώργο τον Ανδρή. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ που είσαι κοντά μας σήμερα. Να συζητήσουμε ένα θέμα που θα έλεγα τις τελευταίες μέρες και όχι μόνο. Συζητείται εντόνως στα περισσότερα σπίτια και δεν είναι άλλο από τα ηλεκτρικά πατίνια, με αφορμή και το τελευταίο αυτό τραγικό, την τραγική είδηση του θανάτου του 13χρονου Γιώργο στην Ηλία. Πραγματικά, τι γίνεται με τα ηλεκτρικά πατίνια, ποιο είναι το πλαίσιο, αν υπάρχει πλαίσιο, γιατί... Πλαίσιο υπάρχει, είναι δεδομένο. Ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας είναι ξεκάθαρος. Τα πατίνια είναι δύο κατηγοριών. Εκείνα που κινούνται έως 6 χιλιόμετρα και επιτρέπεται να οδηγούνται από άτομα άνω των 12 ετών. Και η δεύτερη κατηγορία είναι τα ηλεκτρικά πατίνια που κινούνται από 6 έως 25 χιλιόμετρα και μπορούν να οδηγούνται από άτομα ηλικίας άνω των 15 ετών. Η πρώτη κατηγορία, δηλαδή τα ηλεκτρικά πατίνια που κινούνται με χαμηλή ταχύτητα, επιτρέπεται να κυκλοφορούν σε ποδηλατόδρομους και πεζόδρομους, ενώ η δεύτερη κατηγορία επιτρέπεται να κινείται στη δεξιά άκρη του δρόμου. Γιατί να το καταλάβουμε, αν μου επιτρέπεις. Βεβαίως. Πάμε λοιπόν, πρώτη κατηγορία είπες. Επιτρέπεται σε πεζόδρομους και ποδηλατόδρομους. Που είναι πεζόδρομοι, ποδηλατόδρομοι. Με πατίνια που κινούνται έως 6 χιλιόμετρα. Η δεύτερη κατηγορία. Που είναι για ηλικίες. Από 12 ετών και πάνω μπορούν να τα οδηγούν αυτά τα οχήματα. Από 12 και πάνω. Σωστά. Ποδηλατόδρομοι, πεζόδρομοι. Σωστά. Η δεύτερη κατηγορία είναι τα ηλεκτρικά πατίνια που κινούνται με ταχύτητες από 6 έως 25 χιλιόμετρα. Αυτά επιτρέπεται να κινούνται στη δεξιά λωρίδα κυκλοφορίας του δρόμου, αλλά προσοχή, όχι σε δρόμους ταχείας κυκλοφορίας, αλλά σε δρόμους ήπιας κυκλοφορίας που το όριο είναι 30 έως 50 χιλιόμετρα. Εκεί πέρα λοιπόν αυτά τα πατίνια επιτρέπεται να οδηγούνται από άτομα που είναι άνω των 15 ετών. Σε όλες τις κατηγορίες οι οδηγοί, οι αναβάτες των ηλεκτρικών πατινιών υποχρεούνται να φέρουν κράνος. Είναι ξεκάθαρο. Βλέπουμε, βέβαια, έτσι. Το άσχημο είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε μια κατηγορία αναβατών που παίρνουν ηλεκτρικά πατίνια και συσσαγωγικά τα πειράζουν τα πατίνια και αναπτύσσουν υπερβολικά υψηλές ταχύτητες και κινούνται βέβαια ανεξέλεγκτα ακόμα και σε δρόμους ταχείας κυκλοφορίας. Έχουμε δει πάρα πολλά βίντεο στα social media από πατίνια κινούνται με 80 και 100 χιλιόμετρα. Και βέβαια δεν φέρουν κάποιο χαρακτηριστικό αναγνώριστα οχήματα. Είναι ένα μεγάλο αγκάθι αυτό. Γιατί όλα τα οχήματα φέρουν κάποιο αριθμό κυκλοφορίας, οπότε ξέρουν και οι αρχές ανά πάση στιγμή ποιος είναι ο ιδιοκτήτης. Στο ηλεκτρικό πατίνι δυστυχώς δεν υπάρχει κανένα τέτοιο χαρακτηριστικό, οπότε κανένας δεν ξέρει σε ποιον ανήκει το πατίνι. Ένα μεγάλο αγκάθι επίσης είναι στα ενοικιαζόμενα ηλεκτρικά πατίνια, που εκεί πέρα η κατάσταση είναι, θα έλεγα, ανεξέλεγκτη. Ο καθένας μπορεί να πάει και να νοικιάσει ένα πατίνι και να αρχίσει να κινείται οπουδήποτε. Βέβαια, εκεί πέρα τηρούνται οι προδιαγραφές του πατινιού, δεν αλλάζουν και ό,τι ορίζει ο νόμος, το πατίνι δεν μπορεί να είναι, λες, κινείται. Αυτό που είπες, δεν τα πειράζουν. Ναι, δεν μπορούν. Παρ' όλα αυτά όμως, στα ενοικιαζόμενα μπορεί κανείς να δει και το ηλικιακό, δηλαδή θα μπορούσε να πάρει ενδεχομένως και κάποιος μικρότερος, έτσι δεν είναι? Το έχουμε δει και αυτό να συμβαίνει στους δρόμους με πατίνια. Ή να το πάρω εγώ που είμαι μεγαλύτερη και να το δώσω σε ένα που είσαι μικρότερο. Ακριβώς. Ή μπορεί να χρησιμοποιούν τα στοιχεία των γονιών τους μέσω κάποιας εταιρικής, κάποιας κάρτας χρεωστικής που έχουν δώσει οι γονείς στα παιδιά, με τα στοιχεία των γονιών. Οπότε το σύστημα αναγνωρίζει ότι το νοικιάζει ο γονιός, οπότε απελευθερώνεται το όχημα για νοικίαση. Πάντως, καταγράφοντας καθημερινά το τι γίνεται στους δρόμους, ούτε βλέπουμε έτσι κράνη σε όλους τους χρήστες των ηλεκτρικών πατινιών, ούτε βλέπουμε αυτό που λες πολύ σωστά και με βάση το ισχύον καθεστώς του να είναι μόνο στη δεξιά λωρίδα. Πάρα πολλές φορές εγώ βλέπω και στις αριστερές λωρίδες να κινούνται τα πατίνια και επίσης ούτε να τηρούνται τα χιλιόμετρα που επιτρέπονται, έτσι δεν είναι? Και επίσης βλέπουμε και πάνω στα πατίνια όχι ένα άτομο και 2 και 3 άτομα. Ακόμα χειρότερα. Που είναι άκρως επικίνδυνο γιατί είναι ασταθές όχημα και όταν είναι και πειραγμένο κιόλας είναι τρομερά επικίνδυνο. Δεν υπάρχει τρόπος να σταματήσει ένα τέτοιο αυτοκίνητο όχημα πανάλαφρο όταν δεν έχει τα ανάλογα φρένα. Άρα, εδώ, δεδομένου ότι υπάρχουν χώρες οι οποίες έχουν απαγορεύσει τη χρήση των ηλεκτρικών πατινιών, τι θα έβλεπες και με την εμπειρία τη μεγάλη που έχεις ως ένα, αν το θέλεις, μέτρο προκειμένου να μην είναι τόσο επικίνδυνα, έτσι? Εγώ θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή ως μόνο μέτρο αντιμετώπισης αυτής της αναρχίας που επικρατεί στα ηλεκτρικά πατίνια είναι να μπουν κάποια στοιχεία αναγνώρισης του οχήματος, όπως πινακίδες ή κάτι άλλο, ώστε οι αρχές... Αυτό γιατί λες, σε τι θα βοηθούσε? Θα βοηθούσε γιατί όταν θα μπουν τόσες χιλιάδες κάμερες μέσα στους αστικούς δρόμους, εκεί πέρα ο παραβάτης οδηγός
ακόμα και του ηλεκτρικού πατινιού, δεν θα μπορεί να ξεφύγει από τον νόμο. Αυτή τη στιγμή λοιπόν η κάμερα μπορεί να καταγράψει ένα ηλεκτρικό πατίνι να τρέχει στη λεωφόρο Συγκρού με 80-100 χιλιόμετρα, αλλά δεν μπορεί να βεβαιώσει πουθενά την κλίση. Άρα, σε σχέση, πολύ σωστά το επισημαίνει, σε αυτή η ταυτοποίηση με το εκάστοτε ηλεκτρικό πατίνι να λειτουργούσε ανατρεπτικά στο να τρέχουν περισσότερο. Διότι θα υπήρχε η καταγραφή, θα έπεφτε το πρόστιμο. Και βέβαια να υπενθυμίσουμε ότι εδώ και πάνω από 10 μήνες η ελληνική αστυνομία έχει κηρύξει τον πόλεμο εναντίον της μη χρήσης κράνους και κάθε εβδομάδα στο ενημερωτικό δελτίο που μας στέλνει τροχιά υπάρχουν δεκάδες και εκατοντάδες βεβαιωμένες παραβάσεις σε οδηγούς ηλεκτρικών πατινιών. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά έχει μειώσει την παραβατικότητα στα πατίνια, ωστόσο όχι όσο θέλουμε. Τώρα, αυτό που έχει επίσης πολύ μεγάλο ενδιαφέρον είναι τι ακριβώς γίνεται με τις κάρτες των καυσαερίων, έτσι δεν είναι? Με τις κάρτες ελέγχου καυσαερίων έχει δημιουργηθεί μια παρεξήγηση, θα έλεγα, γιατί στο τελευταίο νομοσχέδιο που ψηφίστηκε στη Βουλή, ουσιαστικά την κάρτα ελέγχου καυσαερίων την εκδίδει το κταίο και τα συνεργεία. Αυτό ήταν με την παλιά νομοθεσία. Στο νέο νομοσχέδιο, λοιπόν, έρχεται το Υπουργείο και λέει: παιδιά, στο συνεργείο, επειδή δεν είναι συνδεδεμένο με το μηχανογραφικό σύστημα του Υπουργείου, θα μπορούν να εκδίδουν συνεργεία τέτοιες κάρτες μόνο όσα συνδεθούν μαζί μας. Γιατί είχαμε τα εξής φαινόμενα παραβατικότητας. Το πρώτο είναι ότι γυρίζαν τα χιλιόμετρα στα παραβατικότητα παντού βλέπουμε, έτσι. Γενικευμένη, ναι. Ναι, Γιώργο. Όταν λοιπόν το αυτοκίνητο από καινούργιο περνάει κταίο μετά από 4 χρόνια ζωής. Ενώ η κάρτα ελέγχου καυσαερίων είναι από τον πρώτο χρόνο κυκλοφορίας του οχήματος. Με αποτέλεσμα λοιπόν να πηγαίνουν σε κάποια συνεργεία που δεν ήταν συνδεδεμένα με το κέντρο του Υπουργείου και στην τετραετία που ήταν να περάσει το αυτοκίνητο πρώτη φορά από κταίο, που θα καταγραφόντουσαν και ψηφιακά τα χιλιόμετρα του αυτοκινήτου, γυρίζαν τα χιλιόμετρα για να αυξήσουν τη μεταπολιτική αξία του οχήματος. Αυτό είναι το ένα και σημαντικό. Και το δεύτερο έχει να κάνει με το γεγονός ότι οι κάρτες ελέγχου καυσαερίων εκδίδονταν μόνο από συνεργεία και είχαμε την παραβατικότητα, δηλαδή αυτοκίνητα από την Κρήτη να φαίνεται ότι έχουν περάσει και ελεγχθεί για κάρτα ελέγχου καυσαερίων από τον Εύρο. Γεγονός που δεν συνέβαινε βέβαια, ήταν εικονικές κάρτες. Ήρθε λοιπόν το Υπουργείο και λέει: παιδιά, μπαίνει ένα stop σε όλη αυτή την παραβατικότητα. Θα καταγράφονται ψηφιακά τα πάντα, ώστε να μην μπορούν να γυρίσουμε χιλιόμετρα και βέβαια να ελέγχονται τα αυτοκίνητα ότι περνούν πραγματικά από έλεγχο και μετρήσεις εκπομπών διοξειδίου του άνθρακα. Άρα λοιπόν, Γιώργο, αν για παράδειγμα αυτή την ώρα που μιλάμε έχει λήξει η κάρτα καυσαερίου του αυτοκινήτου μου, τι πρέπει να κάνω? Μπορείς να πας να βγάλεις την κάρτα την καινούργια είτε από κταίο είτε από συνεργείο που είναι συνδεδεμένο με τη βάση δεδομένων του Υπουργείου, ώστε να καταγραφούν τα διανυθέντα χιλιόμετρα πραγματικά. Ναι, όμως γιατί ένα συνεργείο, για παράδειγμα, να μην είναι συνδεδεμένο με τη βάση του Υπουργείου? Γιατί ο προηγούμενος νόμος είχε αφήσει αυτό το άτυπο δηλαδή, εγώ έχω παρατηράκι. συνεργείο, γιατί να μην είμαι συνδεδεμένη? Αν κάποιο συνεργείο θέλει να συνδεθεί με το σύστημα του Υπουργείου, σαφέστατα θα μπορεί να εκδίδει και έχει τον κατάλληλο εξοπλισμό, θα μπορεί να εκδίδει κάρτα ελέγχου καυσαερίων. Αν όμως ο ιδιοκτήτης δεν συνδεθεί με το σύστημα του Υπουργείου. Θα πρέπει να αποταθεί σε άλλο συνεργείο ή σε κταίο. Ναι, γιατί παλιά οι κάρτες ήταν χειρόγραφες και καταλαβαίνεις λοιπόν ότι με courier στέλνονταν οι κάρτες από τον Εύρο, σου λέω, στην Κρήτη. Τα έχουμε ζήσει όλα. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν. Σε αυτή τη χώρα, τουλάχιστον αυτή η ψηφιοποίηση είναι πολύ σημαντική. Και βοηθά ως προς αυτό. Δηλαδή, εδώ να έχουμε τα απόλυτα στοιχεία. Προστατεύει τους καταναλωτές, γιατί όταν έρθει η ώρα να πάνε να αγοράσουν ένα μεταχειρισμένο, από τον πρώτο χρόνο κυκλοφορίας θα υπάρχουν τα διανυθέντα χιλιόμετρα. Και όχι από τον τέταρτο και μετά που περνούν από το πρώτο κταίο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ τον Γιώργο Ανδρή και για τα δύο θέματα που με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον τα ακούσαμε και επαναλαμβάνω ότι το θέμα των ηλεκτρικών πατινιών είναι πάρα πολύ σοβαρό. Χρειάζεται ακριβώς αυτό το πλαίσιο. Ένα και πρώτο βασικό το οποίο επισήμανες, Γιώργο, είναι να υπάρχει ταυτοποίηση στο μέσο. Και αυτό το τονίζεις και πολύ σωστά το κάνεις προκειμένου να λειτουργήσει αποτρεπτικά για τις όποιες παρανομίες. Κράνος πάντα το επαναλαμβάνουμε. Έτσι. Και όχι δύο άτομα πάνω στο πατίνι. Όχι δύο άτομα. Ή τρία που μπαίνουν πιτσιρικάς, είναι τρομερά επικίνδυνο. Να σε ευχαριστήσω και πάλι πολύ τον Γιώργο Ανδρή για όλες τις πληροφορίες. Εμείς θα πάμε